Πάλι δεν μπορώ να στο task. Τι λειτουργία έχει αυτή τη φορά. Δεν φάρθανο, απλά το PC κολλάει. Νόμιζα πως καθυστερούσε επίτηδες. Μετά είδα σε τι δουλεύει. Έκλαψα. Νόμιζα ότι σκεφτόταν την πρώην του και δεν δούλευε. Χώρισε και πρόσφατα. Τελικά ήταν απλά το Excel, κολλάει όλη την ώρα. Εγώ ένα export πήγα να κάνω και ξαφνικά άρχισε να βουίζει, λες και ένα αεροπλάνο πάνω στο βιωτή. Χρήστο, μας ακούς? Μωρέ, σας ακούω, απλά εσείς δεν με βλέπετε ξανά. Σιγά, λάπτοπ του 2016, δεν είναι και το 96. Άντε βρε Ατιμούτσικο, έχουμε budget, σου πήραμε καινούργιο λάπτοπ για να μην βλέπεις TikTok την ώρα της δουλειάς. Όχι TikTok. Budget δεν έχουμε. 50 ευρώ το μήνα με leasing για τη μέταλλης. Και μπαίνει και έξοδα. Και ξαφνικά όλα ξαναδουλεύουν. Μέχρι και άνθρωποι. Κάνε και εσύ το ίδιο για τη δικιά σου επιχείρηση. Leasing μόνο από τη μέταλλης.